Σας είπα στην αρχή της εκπομπής, σήμερα θα συζητήσουμε για ένα πολύ σημαντικό θέμα, με αφορμή ένα βιβλίο βραβευμένο και στη συνέχεια θα καταλάβετε ακριβώς γιατί μιλάω. Να καλωσορίσω πρώτα εδώ επί σκηνής την κυρία Εφ Παναγοπούλου, συγγραφέας του βιβλίου, και την κυρία Βιβί Μπαλάσκας Χέντερσον, που είναι η αφορμή, να πούμε, που γράψατε αυτό το βιβλίο. Θα ξεκινήσω πρώτα με τη μαμά, αν μου επιτρέπετε. Φυσικά. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Και οι δύο σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Εμείς ευχαριστούμε. Θα ξεκινήσω με εσάς, γιατί θέλω λίγο να εξηγήσουμε στον κόσμο. Αρχικά να πούμε πώς λέγεται το βιβλίο. Η γλυκιά ιστορία του Χρήστου χωρίς ζάχαρη. Ναι, αυτή είναι αυτό το βιβλίο που βλέπουμε εδώ. Το βλέπουμε και στις κάμερές μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε το βιβλίο αυτό, μιλάει για το διαβήτη τύπου 1. Σωστά. Να εξηγήσουμε για αρχή στον κόσμο τι είναι ο διαβήτης τύπου 1. Ωραία. Είναι μια αρρώστια, ας πούμε, αλλά εγώ δεν το θεωρώ αρρώστια. Θεωρώ ότι είναι μια κατάσταση, είναι ένας τρόπος ζωής που ζουν τα παιδιά, που είναι ένα αυτοάνωσο. Είναι ένα αυτοάνωσο που χτυπάει το πάνκρεας και σταματάει να παράγει ινσουλίνη. Και έτσι οι άνθρωποι που πάσχουν από διαβήτη τύπου 1 αναγκάζονται να μετράνε τους υδατάνθρακες στις στροφές και να παίρνουν ινσουλίνη σε κάθε γεύμα που τρώνε. Είναι μια ασθένεια η οποία είναι από εκγενετής ή μπορεί να προκύψει κατά τη διάρκεια της ζωής σου? Είναι κατά τη διάρκεια της ζωής σου. Υπάρχουν και παιδιά που το παθαίνουν όταν είναι πολύ μωρά, αλλά συνήθως συμβαίνει κατά τη διάρκεια της ζωής σου, γιατί είναι αυτοάνωσο. Γίνεται ξαφνικά. Ακόμα οι έρευνες δεν δείχνουν ότι είναι εκγεννητής. Δεν το έχουν βρει αυτό ακόμα οι επιστήμονες, αλλά μπορεί κάποια στιγμή να το βρουν αυτό. Άμα διαγνωστείς με διαβήτη τύπου 1, δεν είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να φύγει ποτέ, σε ακολουθεί για όλη σου τη ζωή. Για όλη σου τη ζωή. Δεν έχει καμία σχέση με διαβήτη τύπου 2. Ναι. Τύπου 2 είναι όταν, ας πούμε, δεν κάνεις μια πολύ καλή ζωή στη διατροφή σου και στον τρόπο ζωής. Που μπορείς να το ρυθμίσεις. Μπορείς να το ρυθμίσεις. Ναι. Δυστυχώς με διαβήτη τύπου 1 δεν ρυθμίζεται, δεν μπορείς να το αλλάξεις αυτό. Αυτό θα το έχεις μέχρι το τέλος. Ωραία. Ο Χρήστος πότε διαγνώστηκε και πώς το ανακαλύψατε? Ωραία. Ο Χρήστος διαγνώστηκε όταν ήταν 6 χρονών. Ήταν μάλιστα 6,5 για να πω. Ναι, ήταν 6,5 χρονών ο Χρήστος όταν έγινε η διάγνωση. Το καταλάβαμε γιατί έτρωγε πολύ φαγητό, είχε αδυνατήσει πάρα πολύ, έπινε πάρα πολύ νερό και πήγαινε συνέχεια στην τουαλέτα και δεν ένιωθε καλά. Και συνήθως αυτά τα παιδιά που παθαίνουν διαβήτη και δεν το γνωρίζουν οι γονείς, γιατί είναι μια ασθένεια που δεν το καταλαβαίνεις κατευθείαν, συνήθως παθαίνουν, είναι ketoacidosis λέγεται, κέτωση, και η οποία συμβαίνει και κάνει μεγάλη ασθένεια σε όλα τα όργανα του σώματος. Μπορεί να τα καταστρέψει. Αυτό ακριβώς. Και μπαίνουν και στο κόμμα αυτά τα παιδιά. Αλλά εμείς το βρήκαμε στο τσακ. Τον πήγαμε στο νοσοκομείο και το προλάβαμε πριν μπει σε αυτό το κόμμα. Ωραία. Μέχρι να σας φτιάξουν ένα λεπτάκι το μικρόφωνο, γιατί έχουμε ένα μικρό ζήτημα, να πάω στην κυρία Παναγοπούλου και θέλω τώρα να μου πείτε πώς εσείς οι δύο γυναίκες τελικά συναντιέστε, πώς βρίσκεται η μία στο δρόμο της άλλης και αποφασίζετε ότι θέλετε να δημιουργήσετε αυτό το βιβλίο. Πριν σας τα πω όλα αυτά, που θα τα πω με μεγάλη χαρά, να πω ότι ήταν πολύ ωραία η πρόσκληση που μας κάνατε και χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω και από κοντά, αγαπημένη μου Ευαγγελίνα, γιατί μου δίνεις ένα πολύ αισιόδοξο πρόσωπο και ότι μιλάς μέσα από την καρδιά σου, που αυτό εμείς θέλουμε, τέτοιους ανθρώπους θέλουμε μαζί μας. Και η πρόσκληση αυτή με έπιασε και εμένα λίγο εξαπίνης και είμαι πολύ πολύ χαρούμενη που είδα εδώ πέρα όλα τα παιδιά, την ατμόσφαιρα. Είναι πάρα πολύ ωραία η δουλειά που κάνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και είδαμε και την ωραία Ύδρα φυσικά, που είμαι μεγάλη φαν, και τις Άγιες μέρες που έρχονται θέλω να ευχηθώ για όλους να έχουν πρώτα απ' όλα την υγεία τους. Τη Βιβί τη γνώριζα χρόνια. Δεν είχαμε έρθει τόσο κοντά.
ήρθαμε κοντά πιο πολύ όταν διαγνώστηκε ο Χρήστος. Και η Βιβί μου είπε την ιστορία της. Βγήκαμε λοιπόν ένα βράδυ έξω. Εγώ πάντα έγραφα και γράφω και το συγγραφικό μου έργο τέλος πάντων είναι πέρα από τα παιδικά βιβλία. Γράφουμε και άλλα και ετοιμάζουμε και ανεβάζουμε παραστάσεις. Οκ, αυτά είναι άλλα. Και έχει το βραβευμένο πρόγραμμα για το οποίο θα μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε και για το πρόγραμμα. Η Βιβί λοιπόν ήρθε πολύ κοντά μου όταν άρχισε να μου λέει αυτά που ζούσε με το παιδί της. Το παιδί εγώ το γνώριζα. Ένα παιδί πάρα πολύ συμπαθές, πολύ χαμογελαστό. Τέλος πάντων, είδα πως η ζωή τους από τη μια στιγμή στην άλλη άλλαξε. Και άλλαξε με έναν τρόπο, φυσικά γιατί ήταν ένα μεγάλο σοκ, με έναν τρόπο που δεν το περίμεναν οι άνθρωποι. Η Βιβί εκτός από το Χρήστο έχει και μία κόρη, τη Χελέινα, ένα υπέροχο κορίτσι, που και του κοριτσιού φυσικά η καθημερινότητα άλλαξε, γιατί μετά όλο το ενδιαφέρον έπρεπε να μεταφερθεί στο Χρήστο. Και αυτό σίγουρα επηρέασε και τις μεταξύ τους σχέσεις και τις μεταξύ σας σχέσεις και την ψυχολογία της. Και δεν ήταν και τότε ήταν σε περίεργη ηλικία, λίγο προεφηβεία, όπου φαντάζομαι ότι ήταν ακόμα πιο δύσκολο να το διαχειριστεί. Αυτό ακριβώς. Εν τω μεταξύ, επειδή είμαστε και οι δύο εκπαιδευτικοί και έχουμε ασχοληθεί και με την παιδική ψυχολογία, καταλάβαμε ότι αυτά τα παιδιά πρέπει να ενισχυθούν. Και παράλληλα θέλαμε να δώσουμε μία εξωστρέφεια. Μία εξωστρέφεια και ένα μήνυμα σε όλους τους ανθρώπους που αντιμετωπίζουν το ζήτημα αυτό, πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν με αισιοδοξία και δύναμη. Και αυτό είναι και αυτό που κάνουμε με το βιβλίο. Το βιβλίο δηλαδή ξεκινάει και λέει την ιστορία, τις δυσκολίες, αλλά το μήνυμα είναι πολύ αισιόδοξο. Αυτό θέλουμε να περάσουμε, ότι η ζωή συνεχίζεται, η ζωή έχει σκαμπανεβάσματα όπως όλοι ξέρουμε, όλοι αντιμετωπίζουμε δυσκολίες στη ζωή μας, αλλά όταν έχουμε πίστη, αισιοδοξία και κάνουμε τα σωστά βήματα, όλα παίρνουν το δρόμο τους. Αυτό θέλαμε να δώσουμε και να βοηθήσουμε και τους άλλους γονείς. Γιατί η Βιβί μου έλεγε όταν διαγνώστηκε και πήγε στο νοσοκομείο, δεν ήξερε τι να κάνει. Δεν υπήρχε κάτι, ένα εγχειρίδιο, κάτι. Δεν είναι μόνο αυτό. Δυστυχώς στην Ελλάδα και με μεγάλη πικρία, πιστεύω ότι θα με επιβεβαιώσετε, τολμώ να πω ότι υπάρχουν γονείς, βασικά γενικότερα στην Ελλάδα δεν γνωρίζουν τι είναι ο διαβήτης στην πραγματικότητα. Το ακούμε, ο τάδε έχει διαβήτη τύπου 1, τύπου 2, αλλά δεν ξέρουμε τι είναι αυτό. Ξέρουμε, λέμε, κάνει κάτι ενεσούλες μέχρι εκεί. Ούτε τι αντιμετωπίζει, ούτε τι έχει προηγηθεί, ούτε πώς πορεύεται καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του και πώς επηρεάζει φυσικά και τον περίγυρό του, την οικογένεια και όχι μόνο. Και επιστρέφω πάλι σε εσάς, να μου πείτε για την ιστορία. Ναι, όταν ήμουν στο νοσοκομείο, ένιωθα σαν πως άνοιξε η γη και με κατάπιε. Γιατί δεν ήξερα κι εγώ πολλά πράγματα για το διαβήτη. Είναι σημαντικό όμως ότι είχατε τα αντανακλαστικά αμέσως να πάτε να δείτε τι έχει το παιδί και λέγατε εντάξει, μπορεί να είναι μια διαθεσία, μπορεί να ψυχολογικά να μην είναι καλά, δεν ξέρω το οτιδήποτε. Ναι, σωστά. Είχατε τα ανακλαστικά. Ναι, γιατί εκείνο το πρωινό που ξυπνήσαμε, κάτι δεν μου πήγαινε καλά και τον πήγα πρώτα στο φαρμακείο. Και του κάνανε την μικρή ενεσούλα που είναι πάνω στο δαχτυλάκι, να του κάνουν μια μέτρηση ζαχάρου. Και θυμάμαι, η φαρμακοποιός γύρισε και μου λέει, είναι λίγο υψηλό. Και όταν είδαμε τον αριθμό, ήταν όχι απλώς λίγο υψηλό, ήτανε καμπανάκι. Ναι. Και έτσι πήγαμε και στη συνέχεια κάτσαμε μία εβδομάδα στο νοσοκομείο με τον σύζυγό μου. Μάθαμε τα πάντα για το διαβήτη, αλλά ήταν δύσκολο, γιατί δεν υπήρχαν πολλές πληροφορίες πέρα από τα πολύ γιατρικά. Καταλάβατε. Ναι. Και έτσι όταν βγήκα από το νοσοκομείο είχα πει ότι θα ήθελα μία μέρα να υπάρχει κάποιο βιβλίο, να το δίνουν στους γονείς για να καταλάβουν ότι υπάρχει ελπίδα, ότι δεν έχει έρθει το τέλος. Και να είναι εύκολο και για μικρούς και για μεγάλους να το διαβάσουν και επίσης κατανοητό και για μικρούς και για μεγάλους. Δηλαδή και οι μαθητές αλλά και οι γονείς να μπορούν να αντιληφθούν μέσω της ιστορίας του Χρήστου τι είναι ο διαβήτης τύπου 1. Αυτό ακριβώς, και θέλω να συμπληρώσω. Το βιβλίο είναι γραμμένο σε ελληνικά και αγγλικά. Έχει ταξιδέψει στον κόσμο. Εγώ την περασμένη εβδομάδα ήμουν στο Μεξικό για άλλο project, γιατί ο άντρας μου είναι συνθέτης, τέλος πάντων, ο Γιώργος ο Βούκανος, και έκανε εκεί μια συναυλία. Και είχα πάρει μαζί μου, γιατί το κάνω πάντα, τα βιβλία.
Και με πλησίασαν όλοι, οι Έλληνες του Μεξικού, ο πρέσβης, ο Ιρλανδός, ο Αρχιεπίσκοπος. Τους έδωσα το βιβλίο και μου λένε αυτό είναι εκπληκτικό, πρέπει να το μεταφράσουμε και στα ισπανικά, να έρθει εδώ, πρέπει να μπει πίστη, πρέπει να βοηθήσουμε τα παιδιά και αυτό είναι το νόημα. Και θέλω να συμπληρώσω επίσης ότι σε αυτή την προσπάθειά μας, που εμάς βέβαια το βιβλίο μας ένωσε με μια πολύ δυνατή φιλία, έχουμε και μια τρίτη στην παρέα, που είναι η Αλήνη Κάλμον Σπανού από τη Βιοετρική Plus Nutrition, η οποία χρηματοδότησε την έκδοση του βιβλίου και όλη αυτή η προσπάθεια γίνεται για το... τώρα μιλάω εγώ αγγλικά, γιατί συνήθως η Βιβί μιλάει αγγλικά, αλλά επειδή εναλλασσόμαστε από αγγλικά ελληνικά... να μάθει ο κόσμος, να βοηθήσουμε τα παιδιά, να βοηθήσουμε τα παιδιά με το διαβήτη τύπου 1 και τύπου 2, γιατί ακολούθησε και δεύτερο βιβλίο, εντάξει θα τα πούμε μετά, θα σας μιλήσει η Βιβί για το δεύτερο βιβλίο. Δηλαδή, να καταλάβουν όλοι πόσο σημαντικό είναι η υγεία, πόσο σημαντικό είναι να την εκτιμήσουμε και πόσο σημαντικό είναι η οικογένεια να είναι ενωμένη και να βοηθάει ο ένας τον άλλον και μαζί και ο κοινωνικός περίγυρος, γιατί τώρα μιλάμε για ένα ζευγάρι, επειδή τους γνωρίζω, τη Βιβί με τον άντρα στο Μάικ είναι πολύ αγαπημένοι και τα παιδιά τους είναι μια χαρούμενη οικογένεια, δηλαδή τους βλέπεις και τους χαίρεσαι γιατί πίστεψαν ο ένας τον άλλον, έδωσαν δύναμη ο ένας τον άλλον. Σίγουρα αυτό δεν είναι εύκολο. Εμείς το παρουσιάζουμε αυτή τη στιγμή σαν κάτι εύκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο, αλλά βγήκαν από αυτό, βγήκαν γεροί και νικητές και να βοηθήσουν, με σκοπό να βοηθήσουν και τους άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Παρ' όλα αυτά, να στείλουμε το αισιόδοξο μήνυμα, γιατί για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι το αντιληφθήκατε και το παιδί έλαβε την απαραίτητη ιατρική περίθαλψη και ξεκίνησε τη θεραπεία του. Τώρα από εκεί πέρα αντιλαμβάνομαι ότι περάσατε δύσκολες φάσεις, αλλά είναι μια ρουτίνα. Το παιδί μαθαίνει να ζει με αυτό. Ναι. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να τρομάζουμε κιόλας τον κόσμο. Καθόλου. Δηλαδή, σε όποιον προκύψει, είτε στο παιδί του, είτε αργότερα, γιατί νομίζω και σε μεγαλύτερες ηλικίες μπορεί να εμφανιστεί. Να μην τους τρομάζουμε. Εντάξει, είναι κάτι που στην αρχή σίγουρα ερχόμαστε σε ένα σοκ, γιατί αλλάζει η καθημερινότητά μας, αλλάζει η ζωή μας, αλλά μαθαίνουμε να ζούμε με αυτό. Θέλει μια δημιουργικότητα. Ναι. Πρέπει να είσαι λίγο πιο δημιουργικός, λίγο να σκέφτεσαι, όπως λέμε στα αγγλικά, outside the box. Αυτό έξω είναι. από το κουτί. Έξω από το κουτί. Και όταν το κάνεις αυτό, είσαι μια χαρά. Δηλαδή, εντάξει, δεν θα τρως τόσο πολύ junk food, θα τρως λίγο πιο υγιεινά. Δεν είναι κακό αυτό. Τόσο πολύ ζάχαρη, εντάξει. Λιγότερη. Αυτό είναι. Δηλαδή και στο βιβλίο λέει πολλά πράγματα για την υγιεινή διατροφή, γιατί ο Χρήστος έχει μια πάρα πολύ καλή διατροφή, στο σημείο που έχει, ας πούμε, μια γλυκοζηλιωμένη που είναι πάρα πολύ χαμηλή. Και έτσι δείχνει ότι και τα παιδιά και οι άνθρωποι που έχουν διαβήτη μπορούν να είναι ακριβώς όπως και ένας που δεν έχει διαβήτη. Ωραία, να δείξουμε και το βραβείο που έχετε φέρει μαζί. Τη βλέπω το χθες. Αυτό έγινε χθες, σωστά? Αυτό έγινε χθες. Πείτε με τη χθεσινή βράβευση. Είναι το Wellness Awards 2025 και είναι το Best Health and Wellness Education and Training Program. Επειδή ήμασταν στο σχολείο και έχουμε κάνει εκπαίδευση πάνω στο διαβήτη τύπου 1 και στη σωστή διατροφή, λάβαμε αυτό το βραβείο, οι τρεις μας, εγώ, η Εύη Παναγοπούλου και η Αλήνη Σπανού από τη Βιοιατρική Nutrition. Ναι. Και έτσι, ναι, ήταν μετά από πολύ κόπο και εντάξει, δεν θέλω να πω αγώνας, αλλά ξέρετε τι είναι. Όχι, είναι αγώνας. Είναι αγώνας, εντάξει. Δεν είναι κακό να το λέμε, ένας αγώνας. Καθημερινός αγώνας. Και τίποτα δεν είναι αυτονόητο. Δηλαδή, χρειάστηκε πάρα πολύ να τρέξουμε και να κάνουμε τους ανθρώπους να καταλάβουν ποιο είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε. Και ότι όλο αυτό δεν γίνεται για κανέναν άλλο λόγο παρά μόνο για τα παιδιά και για τις οικογένειες αυτές. Γιατί πρέπει κάποιος να έχει περάσει μέσα από αυτό, να το έχει ζήσει. Και εγώ δηλαδή δεν το έχω ζήσει. Και σίγουρα αυτό έλεγα και στη Βιβί από την αρχή της. Λέω, είμαστε κοντά, αλλά αυτό που έχεις ζήσει εσύ, εγώ δεν το έχω ζήσει. Προσπαθώ να το μεταφέρω. Η Βιβί, αλλά σίγουρα δεν μπορείτε να το αντιληφθείτε στο επόμενο. Η Βιβί όταν διάβασε το βιβλίο μου έλεγε στην αρχή, επειδή έκλαιγα τόσο πολύ, γιατί όλα αυτά που μου έλεγε, εγώ στην αρχή βγαίναμε και είχα ένα τετραδιάκι και τα κατέγραφα. Μετά χρησιμοποιούσα το κινητό μου, χρησιμοποιούσα πιο πολύ τεχνολογία. Αλλά είχαν γραφτεί στο μυαλό και στην ψυχή μου και το έγραψα με την καρδιά μου. Και μου λέει, έχεις αποτυπώσει αυτές τις στιγμές που ζήσαμε με τέτοιο τρόπο που είναι συγκινητικό. Μου λέει στην αρχή έκλαιγα, είναι πραγματικά τώρα σαν να έχουμε γίνει αδερφές, μου λέει. Γιατί
Τέλος πάντων, ήταν κάτι πάρα πολύ προσωπικό και εύχομαι έτσι να βοήθησα κι εγώ με το μικρό ρόλο που είχα σε αυτούς τους ανθρώπους που το αντιμετωπίζουν καθημερινά. Σίγουρα, ανυπομονώ να το διαβάσω. Θέλετε να δούμε και το άλλο το βιβλίο που έχετε φέρει? Το βιβλίο, όταν είχαμε κάνει το δεύτερο event, είναι ο Θοδωρής και η περιπέτεια της υγιεινής διατροφής. Για τη διατροφή. Έχει να κάνει αυτό και πόσο σημαντικό είναι να τρεφόμαστε σωστά. Ναι, εδώ πέρα είναι λίγο, έχει σχέση με το bullying της διατροφής, που κάποια παιδιά που είναι λίγο πιο εύσωμα στο σχολείο και που τα κοροϊδεύουν τα παιδιά. Και είναι λιγάκι. Ναι, που πολλές φορές βέβαια είναι αυτά τα παιδιά που είναι λίγο εύσωμα και τα βλέπεις μετά από 2-3 χρόνια να έχουν γίνει 2 μέτρα. Αυτό ακριβώς. Να είναι το πιο δυνατό παιδιά στο σχολείο. Και καμιά φορά δεν είναι και τόσο εύσωμα. Νομίζουν, αυτό είναι, ότι νομίζουν ότι είναι εύσωμα. Επειδή ο καθένας το θεωρεί λίγο διαφορετικά στο μυαλό του αυτό. Και έτσι είναι και αυτό ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο. Και αυτό φυσικά από την κυρία Εύη Παναγοπούλου. Στην ενημέρωση της διατροφής. Είναι και αυτό από την ίδια σειρά, από τη σειρά «Τα παιδιά μας μιλούν», ναι, που είναι μία σειρά βιβλίων, άρθρων, δραστηριοτήτων. Είναι πολυθεματικό το έργο, αλλά εκεί έχουμε και το bullying. Το bullying σίγουρα είναι η λέξη που είναι πολύ της μόδας πρώτα απ' όλα, γιατί τα πάντα όταν πας σε ένα σχολείο, μέσα στην οικογένεια, στον εργασιακό χώρο, αυτό που θα ακούσεις είναι bullying. Είναι το νούμερο 1. Και μετά το COVID θεωρώ ότι το ακούμε ακόμα περισσότερο. Βλέπουμε και την βία στα ανήλικα, πόσο πολύ έχει ξεφύγει η κατάσταση. Αυτό ακριβώς αυτό. Και αυτό το βιβλίο λοιπόν αναφέρεται στο bullying σε σχέση βέβαια με το σωματότυπο, με τις διατροφικές συνήθειες και πώς ένα παιδί το αντιμετωπίζει όλο αυτό και πάλι βγαίνοντας νικητής και πάλι πατώντας γερά στα πόδια του, με τη βοήθεια της οικογένειάς του, με τη βοήθεια των ανθρώπων που τον αγαπούν, και πάλι δίνουμε ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι όποιος έχει ένα πρόβλημα πρέπει να το λέει, πρέπει να βγαίνει μπροστά, πρέπει να ανοίγει δρόμους και για τους άλλους, γιατί πάντα, εγώ έτσι, επειδή είμαι και λίγο ρομαντική, θεωρώ ότι το σωστό στο τέλος θα νικήσει. Συμφωνώ πάρα πολύ. Και αυτό θέλω να το περάσω. Σίγουρο. Φαντάζομαι τα βρίσκουμε παντού και στα βιβλιοπωλεία και ηλεκτρονικά τα βιβλία. Είπαμε, είναι μία σειρά από πολλά που λέγεται «Τα παιδιά μας μιλούν». Ταυτόχρονα είναι και η ζωή του Χρήστου, η γλυκιά ιστορία του Χρήστου χωρίς ζάχαρη. Είναι ένα βιβλίο που εγώ το προτείνω σε όλους. Δεν χρειάζεται να έχετε στο κοντινό σας ή στο μακρινό σας περιβάλλον κάποιον με διαβήτη. Είναι ένα βιβλίο που αξίζει να το διαβάσουμε όλοι και να ενημερωθούμε όλοι. Γιατί κάποια στιγμή πρέπει να ενημερωνόμαστε κιόλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τις δύο. Εγώ θα εύχομαι να συνεχίσετε τόσο αγαπημένες και μετά τόσο δημιουργικές. Πρώτα όμως τόσο αγαπημένες και μετά τόσο δημιουργικές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ραντεβού πάλι στο μέλλον να σας μιλήσουμε για τα επόμενα σχέδια. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε και ο χρόνος δεν μας φτάνει, αλλά σε ένα επόμενο ραντεβού μαζί με τα παιδιά εδώ, γιατί ξέρω πόσο πολύ θέλουν να έρθουν. Να τους στείλουμε πολλά φιλιά και φέρουμε και την άλλη φορά. Ναι, στο Χρήστο και στη Χαλέινα να έρθουν. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με έναν εκπληκτικό μονόλογο. Πάμε να δούμε το τρέιλερ και να καλωσορίσω τους καλεσμένους.